Aprilia του Ono Factory 660. Έχουμε λοιπόν το μεσαίο αδερφάκι από τα γυμνά της Aprilia στην έκδοση Factory, και από ό,τι είδαμε στο site της εταιρείας, αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποιο άλλο, δηλαδή δεν είδαμε και το απλό. Από ό,τι ξέραμε, η διαφορά με το απλό είναι ότι τούτο εδώ έχει το κινητήρα του RS660 που βγάζει 105 άλογα αντί για 95 που έχει το απλό του Ono, και έχει βέβαια εδώ Öhlins πυρούνι ρυθμιζόμενο και Öhlins, αν φαίνεται λίγο, αμορτισέρ. Οπότε είναι η special έκδοση του Ono και έρχεται ακριβώς μετά τη δοκιμή του 457 που είχαμε κάνει πριν λίγο καιρό. Οπότε γίνεται και μια μικρή σύγκριση, αλλά θα μου πείτε τι σύγκριση να γίνει μεταξύ των δύο. Τι να πούμε τώρα εδώ. Εντάξει, πρόκειται για μια τεράστια διαφορά, αφού το ένα βγάζει περίπου 48 άλογα και αυτό εδώ βγάζει πάνω από τα διπλάσια. Και σίγουρα έχει και περισσότερη ροπή. Πέρα από αυτό, η θέση οδήγησης που μοιάζει και στα δύο, εδώ είναι ελαφρώς πιο άνετη. Δηλαδή ενώ στο 457 είχα στριμωχτεί αρκετά, εδώ πάλι δεν θα έλεγα ότι μπορώ να περάσω πολλές ώρες πάνω, αλλά σίγουρα ήταν τα πόδια μου λίγο καλύτερα από ό,τι στο μικρό του Ono. Σε αυτό εδώ λοιπόν έχουμε και αυτή τη σέλα εδώ, η οποία είναι πάρα πολύ άνετη. Δηλαδή για τέτοιου είδους μοτοσυκλέτα δεν σκέφτηκα ούτε τη στιγμή ότι με ενοχλεί. Και έτσι με μια θέση οδήγησης Sport Naked, ξεκάθαρα, αρκετά σκυφτή, με πίσω τα πόδια τραβηγμένα, αλλά πολύ καλά μελετημένη, δηλαδή έτσι όπως θα έπρεπε να είναι για μια μοτοσυκλέτα τέτοιου είδους. Ξεκινάς και είσαι σε μια επιθετική ουσιαστικά στάση. Δύσκολα θα οδηγείς το του Ono με ηρεμία, γιατί σε προδιαθέτει βέβαια, εκτός από το καταπληκτικό στήσιμο της μοτοσυκλέτας, εντάξει, δεν το συζητάμε, δηλαδή εδώ πέρα τι να πω, το νιώθεις ενιαίο, το νιώθεις να σε πληροφορεί συνέχεια για το τι συμβαίνει κάτω από τα πόδια σου, το ρίχνεις στη στροφή, δεν κουνιέται τίποτα, ή άμα κουνιέται καταλαβαίνεις ότι έχεις κάνει στη βλακεία. Οπότε ναι, έχεις μια μοτοσυκλέτα που σε προκαλεί και με τον ήχο του κινητήρα, είναι το κάτι άλλο. Δηλαδή από το ρελαντί που έχει μια αγριάδα και σου σε προδιαθέτει και σου λέει εντάξει εδώ είμαι, μέχρι μετά που αρχίσεις και ανεβάσεις στροφές, ειδικά μετά τις 5, τις 5.000, γίνεται πανηγύρι. Γκαζώνεις μόνο και μόνο για να ακούς τον ήχο, που θυμίζει κάτι από V4 ή αν θέλετε ένα συνδυασμό V4 και V2. Στριγκλίζει το μοτέρ και ανάβουν και διάφορα λαμπάκια στην πολύ όμορφη TFT οθόνη που έχει. Είναι λίγο πιο διαφορετικά τα γραφικά από ότι στο μικρό του Ono, είναι λίγο πιο προσεγμένα. Θα τη δούμε τώρα εδώ, θα τη βάλουμε μπρος, γιατί βάλαμε και τα κλειδιά στην τσέπη από κεκτημένη ταχύτητα. Για να δούμε λοιπόν. Άτε εδώ είναι. Όπου βέβαια έχουμε χάρτες απόδοσης, έχουμε παραμετροποίηση, να βλέπετε εδώ έχουμε και wheel control και traction control, ABS, ισχύ του κινητήρα, φρένο κινητήρα, όλα αυτά μπορείτε να τα ρυθμίσετε
να απενεργοποιήσετε και το ABS πίσω ή τέλος πάντων να τα αφήσετε εκεί που είναι, γιατί οι ρυθμίσεις έτσι κι αλλιώς είναι πολύ μελετημένες, και να ευχαριστηθείτε οδήγηση, γιατί το Tuono αυτό είναι η χαρά της γρήγορης οδήγησης. Είναι το μηχανάκι που θα πάτε βόλτα, όχι θα πάτε σε κάποιο ταξίδι, θα πάτε μια βόλτα στην αγαπημένη σας διαδρομή και θα λυσάξετε. Πραγματικά δηλαδή δύσκολα θα το επιστρέψουμε πίσω. Δηλαδή όχι δύσκολα, πρέπει να το επιστρέψουμε, αλλά πραγματικά με μισή καρδιά θα το δώσουμε πίσω αυτό το μηχανάκι. Είναι από αυτές τις μοτοσυκλέτες που όταν σου τυχαίνουν μετά μένεις για καιρό, ας πούμε, παραμιλάς για το πόσο καλές είναι και το πόσο σου τέριαξαν. Δηλαδή εμάς προσωπικά μας τέριαξε πολύ, πέραν του θέματος των ποδιών που εντάξει λυγίζουν παραπάνω και δεν είναι και το ιδανικότερο για μας. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει κάτι άλλο που μπορώ να πω. Εντάξει, το shifter κάποιες φορές κλωτσάει, άλλες αλλάζει τέλεια. Έχει κάποια συμφωνία. Βέβαια όταν έχει γεμίσει στροφές το μηχανάκι που ανεβάζει μέχρι ψηλά και κάνει τις αλλαγές, εκεί έχει και κάτι σκασίματα, κάτι θορύβου στο shift. Δηλαδή νομίζω ότι είσαι πάνω σε αγωνιστική μοτοσυκλέτα. Είναι το κάτι άλλο. Οπότε ναι, εντάξει, δεν υπάρχει σύγκριση σίγουρα με το μικρό αδελφάκι, όπως δεν υπάρχει σύγκριση και με τις περισσότερες της κατηγορίας αυτής, και ας είναι μόνο 660 κυβικά, το οποίο μπορεί ίσως να χάνει ισορροπή στις μεσαίες στροφές κάπως, αν και δεν το καταλαβαίνεις και εύκολα αυτό. Δηλαδή δεν σου λείπει η ροπή, είναι έτσι, πώς να το πω, είναι έτσι ρυθμισμένο το μηχανάκι που δεν σε ενδιαφέρει, δεν σε απασχολεί αυτό. Οπότε σε αυτή την κατηγορία που κυμαίνονται περίπου οι ανταγωνιστές, δύσκολα θα πω ότι υπάρχει αντίπαλος. Δεν ξέρω, είναι και εξωτικό λίγο το μηχανάκι, είναι και δεν βλέπεις και πολλά στο δρόμο, είναι ξεχωριστή η όλη φάση. Και βέβαια το ότι είναι 660 έχει και το πλεονέκτημα ότι δεν καίει πολύ. Εντάξει, δεν θα έλεγα ότι είναι οικονομικό για να βολτάρεις μες στην πόλη, αλλά δεν καίει όπως και είναι, ας πούμε, τα τρικύλινδρα που βγάζουν και παραπάνω ισχύ, τα ιαπωνέζικα. Αυτά λοιπόν για το μεσαίο Tuono. Όπως καταλάβατε, πάθαμε λίγο την πλάκα μας και θα σας δούμε στην επόμενη δοκιμή.